θα ψηφίσω ΣΥΡΙΖΑ στις εκλογές. Σήμερα όσο ποτέ χρειαζόμαστε μια αριστερά δυνατή. Μια αριστερά που θα αγωνίζεται για κοινωνική δικαιοσύνη, ισότητα, αλληλεγγύη. Για την κοινωνική ένταξη και πλήρη ελευθερία των μειονοτήτων. Δεν έχουν κανένα να τους προστατεύει, δεν έχουν ούτε χαρτιά. Λες και υπάρχουν λαθρέοι άνθρωποι, μιλάτε για λαθρομετανάστες. Χαιρόμαστε που δεν είμαστε μόνοι μας σε αυτόν τον δρόμο και έχουμε μαζί μας όλους τους φορείς της τουρκικής πλειονότητας δυτικής τράξης. Πρώτη φορά στην ιστορία της μειονότητας γεννιέται ένας συνδυασμός μειονότητας και το Δήμο Κομωτινή. Ο Συνασπισμός είναι το μόνο κόμμα στη Βουλή που αναγνωρίζει εγγράφους στην Τουρκική Ένωση Ξάνθης. Να λέμε την αλήθεια στον ελληνικό λαό. Ήρθα στην Ελλάδα όταν ήμουν 11 χρονών, γιατί ήταν οι γονείς μου εδώ ήδη. Ήρθα στην Ελλάδα όταν ήμουν 11 χρονών. Χιλιάδες νέοι άνθρωποι, σαν και εμένα, γεννήθηκαν εδώ. Ήρθα στην Ελλάδα όταν ήμουν 11 χρονών. Χιλιάδες νέοι άνθρωποι, σαν και εμένα, γεννήθηκαν εδώ. Ήρθα στην Ελλάδα όταν ήμουν 11 χρονών. Δεν έχουν άλλη πατρίδα εκτός από την Ελλάδα, άλλη γλώσσα εκτός από τα ελληνικά. Ήρθα στην Ελλάδα όταν ήμουν 11 χρονών. Αλλά είναι αναγκασμένοι να ζουν χωρίς χαρτιά, σαν να μην υπάρχουν καθόλου. Οι άνθρωποι αυτοί που ζουν, σπουδάζουν και εργάζονται εδώ, χρειάζονται φωνή και δικαιώματα. Ήρθα στην Ελλάδα όταν ήμουν 11 χρονών. Χιλιάδες νέοι άνθρωποι, σαν και εμένα, γεννήθηκαν εδώ. Τι παραμύθια είναι αυτά! Τι παραμύθια είναι αυτά! Να λέμε την αλήθεια στον ελληνικό λαό. Φαίνεται το παρόν της Κυριακής, διάφορα να το διαβάσουμε μαζί αυτό το δημοσίευμα. Απλήρωτη και στο κόκκινο του συνασπισμού. Στο κόκκινο το ραδιόφωνο του κόμματος που λέγεται ΣΥΡΙΖΑ, ιδιοκτησία του κόμματος. Έντια στο ραδιοφωνικό σταθμό στο κόκκινο, οι εργαζόμενοι πραγματοποίησαν συνέλευση καθώς παραμένουν 2 μήνες απλήρωτοι. Ενώ υπάρχει πρόταση, αν δεν πληρωθούν άμεσα, να κατέβουν σε 24ωρη απεργία. Ο ΣΥΡΙΖΑ σε οποιοδήποτε συνδικαλιστικό σωματείο βγήκε θες το οποιοδήποτε έτοιμα στη χώρα, βγαίνει και δηλώνει την αλληλεγγύη του. Μάλιστα. Και εδώ πέρα ο ίδιος ο ΣΥΡΙΖΑ τους έχει αφήσει απλήρωτους. Το είδατε αυτό να καταγγέλλετε το θέμα? Όχι. Ψηλάει στο παρόν πέρασε, η χώρα το έδειξε. Και κανείς δεν μιλάει γι' αυτό. Και έχετε το θράσος να ζητάτε την ψήφο μας για να μας αποτελειώσετε. Ωραία τα λέτε στην θεωρία μεν, οι εργαζόμενοι σας απλήρωτοι είναι όμως δε. Όπως θα μείνουν και όλοι οι Έλληνες αν σας ακούσουν. Να λέμε την αλήθεια στον ελληνικό λαό.